Ημερολόγιο 2024. Πλανήτης Γη. Μάρτιος. Γιώργος Γκόζης. Οι παπόβοι άγγελοι. Όσοι οδηγούν πάπιες δεν είναι απαραίτητα παπόδι. Κατηγορία οδηγών ασυνήθιστη. Συνήθως κουβαλάνε εργαλεία ιαπωνέζικα μάξ 100 κυβικών. Η πλαστική ποδιά έχει αφαιρεθεί. Το πίσω φτερό κομμένο με πριόνι. Όταν βρέχει υποκαθίσταται από χαρτόνι για να μην πιτσιλιέται ο νεβάτης από τις ρηπές της λάσπης. Το μπροστινό φτερό απουσιάζει εντελώς. Η σέλα πράσινη, φωσφορίζουσα ή φούξια, σκαμμένη και χαμηλωμένη σκόπιμα, να θυμίζει τσότερ, φέρι, σχήματα, αραχνοειδή. Στο πλάι ανάγλυφη υπογραφή του τεχνίτη που τη κάλυσε, όπως Τόνι Μπάζιο ή Σέλες Ντίμης. Η πανίσια εξάτμιση έχει αντικατασταθεί από άλλη επιδεικνυωμένη και κάνει εκοφανικό θόρυβο όταν το μηχανάκι γκαζώνει. Ακούγεται σαν χύτρα που το νερό της κοχλάζει όταν είναι σταματημένο. Από τις μανέτες κρέμεται η κόκκινη μπαντάνα του Νίκου Παπάζου. Στο καπάκι της μπαταρίας αυτοκόλλητο επικονίζεται την πάμπια το πουλί με το λογότυπο Duck Hospital, υποδηλώνοντας το συνεργείο επισκευής. Οι παπόβοι είναι από 16 ως 20. Το χειμώνα φοράνε χακί, fly jacket, ανάποδα. Το μέσα έξω δηλαδή. Να φαίνεται η πορτοκαλί φόδρα, έτσι όταν κάνουν και στη θύρα 4, όταν μπαίνουν στην τούμπα στα μάτς του δικού τους ΠΑΟΚ, αν τυχόν και έχουν μαζέψει χατζηλίκι τα βράδια που δουλεύουν πακετάδες. Παντελόνι τζιν σωλήνας, λίγο παραπάνω από τον αστράγαλο, παπούτσια με τρακτερο τι σόλα. Λευκή, μπρούτζινη, αθλητική κάλτσα. Μπρελόκ, μια μπίλια τυλιγμένη με κορδόνι. Μαλλιά κοντοκουρεμένα, λασποτήρας με ξυρισμένους κροτάφους, όπως οι ποδοσφαιριστές της Εθνικής Γερμανίας στα Μουντιάλ του 90. Όταν οδηγούν, ενώνουν τα γόνατα και στραβώνουν προς τα μέσα τα πέλματα πάνω στις παρσπιέδες, αγκώνες σηκωμένοι στο ύψος των αυτιών, κεφάλι στραμμένο πότε δεξιά πότε αριστερά, να μην δακρύζουν τα μάτια από τον αέρα που τους δέρνει στο πρόσωπο, άσε που έτσι δίνουν την εντύπωση ότι το εργαλείο το σέξαλο έχει τρελό γκάζι. Κυρτή η πλάτη. Όταν ανάβει πράσινο, ξεχύνονται με ορμή μπροστά για να σηκώσουν την πάπια στη μια ρόδα, να την κατεβάσουν απότομα, να πατήσουν το πίσω φρένο της κοφτά, τσιμπιτά, με μια κίνηση όπως την κόντρα στο ποδήλατο, να σταματήσει με τις μπάντες, να την παρκάρουν κατευθείαν δίπλα στο κράσπεδο του πεζοδρομίου, κατεβάζοντας ταυτόχρονα το πλαγιοστάτη με το αριστερό πόδι, το τιμόνι στραμμένο δεξιά, να ξεπεζέψουν δίχως να την κοιτάξουν, να της ρίξουν μετά κρυφά μια κλεφτή ματιά όλο τρυφερότητα και καμάρι έξω από τις συνοικιακές καφετιέρες στην Πολύχνη, μαζί με τα φιλαράκια ή το κορίτσι. Εσύ οδηγέ αυτοκινήτου, αν τύχει στο δρόμο σου ένα τέτοιο παπί με κάποιον άγγελο αναβάτη, με μπαγκαζιέρα World in Fun ή συνοικιακής κρεπερή, κάνε στην άκρη την ώρα που κάνεις φίνες, κόψε ταχύτητα.
Αν κατά λάθος εσύ γρατσουνείς το μεταλλικό χρώμα, δεν χάθηκε ο κόμμος σου, μια χαρακιά είναι μόνο. Αυτό να είναι το φιλοτόρημά σου στους αγγέλους. Παραχώρησε προτεραιότητα, για σένα δουλεύουν τα παιδιά όταν μαρσάρουν στο φανάρι να φύγουν πρώτη σφαίρα, μην τυχόν και κρυώσει η παραγγελία σου από την πιτσαρία ή το σουβλατζίδικο, ακόμα χειρότερα μην τυχόν και χάσουν φάση στο γήπεδο κι αυτοί, δεν είναι μέσα και δεν δουν την ασπρόμαυρη αρμάδα. Αρμάδα, όχι απλώς ομάδα, να ζωγραφίζει το χορτάρι. Κατάλαβες εσύ, τα διαβάζω καλά. Τέλεια.